Λοιπόν, στην παρέα μας είναι μια γυναίκα έτσι εξαιρετική. Έπαιξα, δεν μπορώ άλλο φαγητό και κρασί, ρε παιδί μου. Θέλω ένα άρωμα, να μυρίσω κάτι ωραίο. Να μυρίσουμε κάτι ωραίο. Δεν μπορώ, βαρέθηκα μες στην κουζίνα. Μοσχομυρωδάτη, μοσχομυρωδάτη μαζί μας, Βάλια Καϊμάκη. Καλώς όρισες, Βάλια. Γεια σου, Βάλια μας. Καλώς σας βρήκα. Αν και τώρα μυρίζω θαλομίκλι, νομίζω, γιατί βγήκα λίγο έξω και μυρίζω τζακίλα. Μάλιστα. Είναι η μυρωδιά που υπάρχει πάρα πολύ γενικώς εντός Αττικής και φαντάζομαι σε όλη την Ελλάδα. Δεν απλώνει έξω κανένας, το ξέρεις. Αλλιώς καπνιστά ρούχα την άλλη μέρα. Θα συνηθίσουμε και σε αυτό. Επίσης, μπορούμε να ζητήσουμε από τους αρωματοποιούς να μας φτιάξουν κάτι που να πηγαίνει με το καπνιστό. Ή ένα αντίδοτο. Και να κάνει τη μίξη ωραία. Λοιπόν, έχω ένα τεστ για σήμερα. Για πες. Μάλιστα. Είναι 49 χρονών, αλλά πάντα επίκαιρο. Ήταν το πρώτο άρωμα που πωλήθηκε σε καταστήματα μεγάλα, σε Harrods, σε Macy's, σε τέτοια μαγαζιά. Πωλείται σήμερα σε 130 χώρες. Λέει τίποτα? Είναι διάσημο, φαντάζομαι, να λέτε. Α, τέτοιο θα είναι. Μπορώ να συνεχίσω, όχι Σανέλ, είναι Σανέλ. Ναι. Είναι Σανέλ. Σανέλ είναι, ναι. Όχι. Δεν είναι το 5 δηλαδή. Όχι. Το 5 είναι παλαιότερο από αυτό. Ναι, είναι παλαιότερο. Είναι παλαιότερο. Ναι, θα πούμε και για το 5 σαν από τα υπόλοιπα, κυρίως λόγω της διαφήμισης, έτσι. Αλλά δεν συνεχίζω. Λοιπόν, το μπουκάλι είναι τετράγωνο. Με χρυσό βούλωμα. Ναι. Το άρωμα είναι χρυσαφί και αυτό έτσι έχει ένα και χρυμπαρένιο χρώμα. Η ετικέτα είναι καφέ με χρυσά γράμματα. Έτσι είναι ορθογώνιο παραλληλεπίπεδο με λίγο γωνίες, έτσι σαν οκτάγωνο. Και το όνομά του έρχεται από ένα διάσημο πρόσωπο της παγκόσμιας λογοτεχνίας. Ήταν ένας χαρακτήρας που αγάπησε τις γυναίκες, αγαπήθηκε από αυτές, κάτι τον κατάστρεψε, την κυνηγάει σε όλο το μυθιστόρημα, έγινε παπάς, μετά έγινε στρατιώτης και στο τέλος αυτή αποκεφαλίστηκε. Τζαν Ντάρκ. Αυτή δεν ήταν παντρεμένη ποτέ. Αυτή δεν ήταν παντρεμένη και δεν αποκεφαλίστηκε. Αποκεφαλίστηκε η... Ποια αποκεφαλίστηκε? Μαρία Αντουένετα. Μυθιστόρημα είπαμε, δεν είπαμε ιστορία κανονική. Δεν είπαμε ιστορία, σωστά. Λοιπόν, όχι, δεν μας έρχεται. Είναι η ιστορία του μυθιστορήματος βέβαια, αλλά αγαπητή σε όλους μας. Λοιπόν, θα το πάμε ανάποδα. Θα σας πω, το μυθιστόρημα είναι Ουγκό. Είναι Ουγκό. Μάλιστα. 3 σωματοφύλακες. Α, το Άραμις. Αυτό. Αυτό είναι 49 ετών. Κοίτα, είναι τόσο παλιό το Άραμις. Από το 1964. Κανένας από εμάς νομίζω δεν είχε γεννηθεί τότε. Όχι, ναι. Βέβαια, σίγουρα. Μα βέβαια. Κανένας από εμάς. Τι λες τώρα, και απ' έξω. Το 1964 λοιπόν η Εστέ Λοντέρ και ο θείος της, ο οποίος ήταν ο χημικός Ζωζεφ Λοντέρ, δημιούργησαν μια θυγατρική, την Άραμις, ως εταιρεία καταρχήν, η οποία πρότεινε μια σειρά για ανδρική, με διάφορα, με αποσμητικά, με ξέρω εγώ τι άλλο, και κορονίδα αυτής της σειράς ήταν τελικά η κολόνια αυτή, η Άραμις. Η Άραμις της Άραμις, κατά κάποιο τρόπο. Ο αρωματοποιός ήταν ο Μπερνάρ Σον, ο οποίος έχει κάνει για την κλινική, η οποία ανήκει είναι επίσης θυγατρική της Εστέ Λοντέρ, το Aromatics Elixir για γυναίκες. Έχει κάνει... Αλλά αυτό είναι το Άραμις στο γυναικείο. Περίπου, ναι. Έχει κάνει τα Εστέ Αζουρέ και Τσίναμπαρ για την Εστέ Λοντέρ επίσης. Έχει συνεργαστεί πολύ καιρό μαζί τους. Τι άλλο να σας πω? Ναι. Είναι το μπουκάλι, ειδικά. Είναι ένα μπουκάλι που το έχουμε δει. Ναι, πολύ. Πάρα πολλές. Όχι στα μαγαζιά. Έτσι, στα μαγαζιά δύσκολα πάει το μάτι. Το έχουμε δει στα μπάνια του πατέρα, του παππού, του θείου, του νονού. Και εγώ θυμάμαι έτσι εκεί γύρω όταν ήμουν εκεί 20-25 έπαιζε πάρα πολύ και σε νεαρές ηλικίες έπαιζε. Νομίζω ότι έχετε και ξανά έχετε στη μόδα για διάφορους λόγους. Είναι πολύ αντρικό άρωμα, χαρακτηρίζεται από τα αρώματα που μυρίζουν δέρμα, έτσι λέγονται αυτά. Αλλά επειδή εμένα μου άρεσε πάρα πολύ κάτι που διάβασα σε μια κριτική, γιατί πιστεύω και εγώ το ίδιο πράγμα μυρίζοντάς το, είναι λίγο μασχαλίτιδα με σαπούνι όμως μαζί. Δηλαδή έχει και το σαπούνι που μυρίζει, πολλοί το λένε. Αλλά καλό κακού βάζουν και το άλλο για να έχει και κάτι μια βαρβατήλα να την πεις. Η αλήθεια είναι ότι είναι ένα πολύ πλούσιο άρωμα, το οποίο ανοίγει στην κορυφή του με αρτεμισία, περγαμόντο, γαρδένια, μύρο, θυμάρι. Έχει βαριά πράγματα δηλαδή στο άνοιγμά του. Στην καρδιά του συνεχίζει με γιασεμί, με πατσουλί, με σανταλόξυλο, με ήριδα, με φασκόμηλο. Επίσης βαριά, και καταλήγει στα ακόμα πιο βαριά
δέρμα, χλόι και χρυμπάρι, μόσχο, καρύδα. Παρόλα αυτά δεν είναι βρωμερό, δηλαδή όλα αυτά. Λείπει λίγο το φρούτο και το λουλούδι. Αν το παρακάνεις όμως ενοχλεί. Είναι από αυτά που θέλει μικρή ποσότητα. Είναι αρκετά βαρύ. Θέλει μικρή ποσότητα και να σημειώσουμε ότι έχει και πολύ μεγάλη διάρκεια. Έχει 12 ώρες διάρκεια με άνεση. Ναι. Άρα μικρή ποσότητα. Όταν έχει τόσο μεγάλη διάρκεια. Με προσοχή. καλά πλημμένη. Σε χώρο που να αερίζεται κτλ. Και όμως είναι ένα άρωμα το οποίο δεν σταματάει με τίποτα. Βέβαια να πούμε ότι υπήρχε και πριν από το Άραμις, υπήρξε το Άραμις 900. Το οποίο ήταν ένα άρωμα λίγο διαφορετικό. Κυκλοφορεί τώρα ξανά ως vintage άρωμα, αλλά βέβαια δεν είχε καμία σχέση με την επιτυχία του συγκεκριμένου. Και αυτό που έχει μεγάλη σημασία είναι ότι δεν έχει μόνο το μπουκάλι που μας έχει εντυπωθεί σε όλους, έχει εντυπωθεί και το κουτί. Αυτό το πράγμα που είναι έτσι ένα σκούρο καφέ θυμίζει λίγο δέρμα, με σχέδια επάνω λίγο πιο κίτρινα, πιο ανοιχτό καφέ και την ίδια ταμπελίτσα Άραμις. Αλλά εγώ πιστεύω ότι στέκεται πάρα πολύ άνετα στα σημερινά αρώματα.